της περιοχής. Κύριε Πρόεδρε, αγαπητοί συμβολημιστές, με όχι τόσο ευχάριστες καιρικές συνθήκες ήρθαμε στην περιοχή αυτή που ήταν η βάση της εξόρμησης των ηρωικών μας συνταγμάτων στον Έλληνο-Ιταλικό πόλεμο. Ο χώρος αυτός εκάλυπτε τις οροσειρές Μάλι-Μάδι, Βέρμπα, Πρέσπες, όπου είχαμε ταχθεί σε οχύρωση αμυντική μπροστά στις τεράστιες δυνάμεις του εχθρού. Ο ιερός χώρος αυτός μας υποχρεώνει σαν ιερό χρέος που έπρεπε να εκκλησιαζόμεθα, και την υποχρέωση διότι έχουμε ακόμα στα αυτιά μας την ιαχή και των νεκρών ακόμη του μετώπου όπου δονούσε την πολεμική ατμόσφαιρα. Οι επιζώντες βετεράνοι, λουσμένοι όπως πάντα με την ευλογία της Εκκλησίας και με τη δύναμη της εθνικής μας υπερηφανίας που διακρίνεται στα αγιασμένα πρόσωπά μας, δηλώνουν με θάρρος ότι τα γόνατά των δεν λυγίζουν ακόμη, αν και τα πολλά χρόνια που είναι ρηγμένα στις πλάτες όλων μας για ένα τέτοιο σκοπό, για μια τόσο μεγάλη αποστολή που περικλείεται με τη σημερινή μας σεμνή θρησκευτική εκδήλωση. Με την ανδρεία των στρατιωτών μας στο μέτωπο σε όλες τις πολεμικές επιχειρήσεις, για κριτική μας περιοχή θαυμάστηκε για όσα επετέλεσαν οι γενναίοι μας στο αλβανικό μέτωπο. Θα πρέπει για αυτά που με τόση θέρμη υποστηρίζουμε να αναφερθούμε στα ενθουσιώδη λόγια που διατύπωσε στην έκθεσή του ο διοικητής της Τριλικής 15ης Μεραρχίας μας, αείμνηστος στρατηγός Φιλιοτόπουλος Παναγιώτης, που έγινε αργότερα τον οποίον οι εφεδροπολεμιστές της Αλβανίας χρονιώτε ίδρυσαν στα δύσκολα χρόνια στην περίοδο της κατοχής των σύλλογων αυτών. Η περίληψη από την έκθεση του στρατηγού: την ορμή των τμήματων μας δεν ανακόπτουν ούτε τα χιόνια, ούτε η έλλειψη τροφίμων, αλλά ούτε και η κακουχία και η πείσμον αντίσταση των Ιταλών. Σαν αστραποί προχωρούν και ανατρέπουν τους Ιταλούς. Χάρη στις υπέροχες αυτές προσφορές και θυσίες, ο αγώνας έκλεινε οριστικός υπέρ ημών. Η φήμη της μοιραρχίας μας για το έργο αυτό έφτασε σε όλες τις μονάδες του εκτεταμένου μετώπου και καταλήγει στην έκθεση. Στην στρατηγική ιστορία να ανήκει να εξάρει την δόξα της μοιραρχίας μας για όσα επετέλεσε στην Αλβανία στον Έλληνο-Ιταλικό πόλεμο. Είσαι με όμως που πρόβαλα μέρος μόνο του έργου των παιδιών του νομού Φλωρίνης να υπομνήσω στους γονείς των φωνευθέντων και στους επιζώντας πολεμιστάς ότι πρέπει να είναι υπερήφανοι για την αθάνατη δόξα και το έργο των, να μιλήσμενουν εκείνους που θυσιάστηκαν για την ελευθερία, για την ακερότητα της πατρίδος. Εις εμάς έχουμε υποχρέωση και τους νεωτέρους να τους καθοδηγήσουμε για να παραδειγματίζονται από το έργο των πατέρων και αδελφών μας. Προσωπικός, αναφέρει ο στρατηγός, σε οποιαδήποτε μεγάλα κλιμάκια της ιεραρχίας και αν ανήλθον και οσαδήποτε και αν επετέλεσα εις όλη τη σταδιοδρομία μου ως κορονίδα, θεωρώ ότι αξιώθηκα από το Θεό να διοικήσω τα γενναία τέκνα Φλωρίνης και Αμυντέου και υποκλίνομαι ευλαβώς πρώτων εδόξων νεκρών της μοιραρχίας. Είναι νομίζω αρκετά τα όσα μνημόνευσα για να στηρίξω την εισήγησή μου με την οποία ικανοποιείται αφάντασα η επιθυμία όλων των συμπατριωτών μας. Ας στραφούμε προς τους αθανάτους νεκρούς που άκουσαν και αυτοί τα λόγια μας αυτά που αναπτύξαμε με συγκίνηση. Δώσατε τα πάντα και τη ζωή σας ακόμα για την ελευθερία και τη δόξα της αγαπημένης μας πατρίδος. Εμείς
οι αναπομείνοντες βετεράνοι έχουμε τεράστιες ευθύνες για να διατηρούμε σε ζωντάνια τις μεγάλες αυτές ιστορικές αναμνήσεις. Ας μας αξιώσει ο Θεός να φτάσουμε γεροί για να γιορτάσουμε και την 50ετηρίδα του καλού αυτού αγώνος, τον οποίο νικηφόρα τερμάτισε η ένοξη γενιά του όχι και δημιούργησε το έπος του 40. Με ευλάβεια στρέφουμε τη μνήμη μας προς εσάς αθάνατοι νεκροί, αλυσμόνητοι συμπατριώτες μας, που δώσατε τη ζωή σας το πολυτιμότερο αυτό αγαθό για τη τιμή και τη δόξα της φυλτάτης πατρίδος. Μέρα οι βετεράνοι, οι συμπολεμιστές σας ξαναζούν το μεγάλο θαύμα πίστεως και φιλοπατρίας που προσέφεσε στην ιστορία μας και μια άλλη χρυσή δόξα. Αιωνία σας η μνήμη, αθάνατη νεκρή. Ζήτω η Ελλάς! Ζήτω! Κύριε Διοικητά, ο σύνδεσμός μας της ακριτικής περιοχής κυκλοφόρησε μια προκήρυξη, ένα μήνυμα για την γενιά του 40, την οποία επεδώσαμε σε όλες τις αρχές, στη μεραρχία, στο Σύνταγμα, μεραρχία και στο Σώμα Στρατού και στο Γενικό Επιτελείο. Σας παραδίδω και εσάς για το αρχείο σας μια περίληψη της σημασίας το πρόγραμμα μετά από εδώ εν συνεννόηση με τον κύριο Πρόεδρο και με τον κύριο Διοικητή είναι μια ενημέρωση, θα έχουμε μια επίσκεψη στο φυλάκιο και μια ενημέρωση κατά την άποψη για να τιμηθούμε την παλιά δόξα μας. Και στη συνεχεία καταλήξαμε με τον Πρόεδρο να πάμε να φάμε ό,τι έχουμε και ό,τι άλλο θα μας προσφέρουν στις ψαράδες. Συμφωνούμε, Πρόεδρε? Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε, για το ενδιαφέρον.